Η Ευρωπαϊκή Ένωση μιλά για στόχους, δείκτες, ποιότητα θέσεων εργασίας και μεταβάσεις. Οι εργαζόμενοι στην Ελλάδα μετράμε νεκρούς. 201 εργαζόμενοι σκοτώθηκαν πέρσι στη δουλειά τους, σχεδόν ένας κάθε 2 μέρες. 21 ήταν άνω των 60 ετών. 330 τραυματίστηκαν σοβαρά, όχι από ατύχημα, από 13 ώρα που πρόσφατα έγιναν και νόμος. Εντατικοποίηση, εξάντληση, εργοδοτική ασυδοσία και κράτος θεατή. Αυτή είναι η ανταγωνιστικότητα που χτίζεται σε μια Ευρώπη εργαζομένων 2 ταχυτήτων, με δικαιώματα στο βορρά και εξόντωση στο νότο. Συλλογικές συμβάσεις κατεδαφισμένες, μισθοί πείνας, νέοι που φεύγουν, οικογένειες που δεν αντέχουν ούτε το ενίκιο. Μέτρα ασφάλειας ανύπαρκτα, έλεγχοι προσχηματικοί, αλλά με πολλά κέρδη για τους λίγους. Και μετά μας μιλάτε για πυλώνα κοινωνικών δικαιωμάτων. Σας ρωτώ, θα νομοθετήσετε για πραγματική προστασία ή θα συνεχίσετε να καλύπτετε την εκμετάλλευση με ωραία λόγια? Η αστεγία, η φτώχεια και οι νεκροί εργάτες δεν είναι στατιστική, είναι πολιτική επιλογή. Θα συγκρουστείτε με αυτή την επιλογή, κυρία Μινζάτου? Ευχαριστώ.